Τι έγινε ρε παιδιά, γιατί είστε μαζεμένοι όλοι εδώ? Έχει καεί το σέντρο του γκαζιού στον κύριο Αντώνη και περιμένουν πότε θα τελειώσουν τα καύσιμα για να προσγειωθεί. Πετάμε πάντα σε κύκλο πάνω από το γήπεδο, ώστε να υπάρχει δυνατότητα προσέγγισης άμεση. Κοιτάξτε και με τι ταχύτητα πηγαίνει. Δεν το πιάνει ο φακός, κούντο. Να το. Πάλι καλά που να σου πει στο τέτοιο. Ωραία, σου άμα κάνεις ένα χαμηλό πέρασμα και τρέξω να τα πω στο καρμπιρατέρ. Αντώνη, στο τραβάω φωτογραφίες ρε φίλε να το έχεις. Δεν το βλέπω καλά. Λοιπόν, παιδιά, εγώ σκέφτηκα μια λύση. Να δείτε και φέρω ένα τεντόνι, να κάνουμε 5 άτομα. Μαστορή, μπροστά σου να πιάσουμε αεροπλάνο, Τι να κάνεις στην κάτω μεριά. Αντέξτε και θα φέρω ένα τεντόνι, αυτό που είχε στη μέση. Τι έχουμε το τεντόνι. Τώρα κουζίνω να κάνω σε ένα τώρα κάνει να σου πει. Αντώνη, τώρα μπορείς να κάνεις... Θα τα πω μαζί. Οπα, έκοψε. Για δες μήπως δουλεύει τώρα. Όπο, κοίτα τα χρώματα, έτσι είναι το σύννεφο. Άκου. Μπορώ να τον κάνω. Σταμάχει Στρίψε, Αντώνη, στρίψε! Στρίψε, Αντώνη! Όχι, όχι, προσγειώνει. Δεν προσγειώνει. Τώρα θα σβήσει. Έλα, πρώτα κάνω μια χαρά, ωραίος. Τέλεια που θα κάνεις. Μπράβο, Αντώνη, μπράβο! Ρίξου λίγο μωρί. Μια χαρά! Όχι, μωρέ. Εγώ τα μάτια. Μπράβο ρε. Μπράβο! Μπράβο, Αντώνη! Τα χέρια σου, τα χέρια σου. Συγχαρητήρια φίλε. Λοτάρα. Λοτάρα, λοτάρα. Επικράτησε άπνοια στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Σαμούδα. Φύγανε οι Πακιστανοί, φύγανε οι Γλάροι. Δείξε και το άλλο πρέπει να πετάξει, μας έχει γραμμένους όλους. Ναι, όντως. Έχεις πετάξει 25 λεπτά με 2 λεπτά μοτέρ. 25 λεπτά έχει πετάξει με 2 λεπτά μοτέρ. Έλα, μαθαίνεις. Έλα και εγώ θα πάρω ένα σούπερ την άλλη μέρα. Κάπου βάζα ένα Easy Pro καλύτερα. Φίνικας. Ντίζα από μέσα έφυγε, τους έρχονται εντάξει. Ντίζα είδα και ντίζα. Εντάξει, μωρά, δεν πώς κάνεις τώρα έτσι. Για μια ντίζα. Ντίζα κάνεις έτσι. Αμάν ρε παιδί μου. Δεν γίνεται να το πετάξω από το αεροπλάνο και να το ευχαριστώ. Δεν γίνεται ρε παιδί. Πες μου τώρα ότι δεν το ευχαριστήθηκες. Δεν έκανε. Νίκο, πού είναι το ελικόπτερο ρε, βλέπω εδώ τα νερά είναι... Το ελικόπτερο είναι στα Χανιά. Αν κουρέψω λίγο από εδώ δεν είναι το ίδιο. Αν μετρήσω και κουρέψω την ίδια. Εκεί μου πέταξα εγώ. Δώσ' άστα. Φέρει την πέρα. Άμα την κουρέψω λίγο γίνει 11. Έχει νόημα να μετρήσω το έχω ξανακάνει.